Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε το εξής, γιατί είναι ο Πρωθυπουργός ήταν χθες στη Λιθουανία. Ήσασταν και εσείς προχθές, αν δεν κάνω λάθος. Και είναι μια πρωτοβουλία τριών θαλασσών, ήσταν και χθες. Δεν νομίζω πολλοί κόσμοι να έχει καταλάβει τι κάνει ο Υπουργός Υποδομών και ο Πρωθυπουργός στη Λιθουανία και τρεις θάλασσες και όλα αυτά. Νομίζω είναι λίγο έτσι, δυσνόητα. Νομίζω όμως ότι είναι εξαιρετικά σημαντικά για τη χώρα. Η Ελλάδα έχει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα. Το συγκριτικό πλεονέκτημα που έχει είναι ότι μπορεί να γίνει ένα διακομματιστικό κέντρο. Δηλαδή να γίνει ένα logistic hub. Έχει λιμάνια και θέλουν πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης να κατεβάζουν τα προϊόντα τους στα ελληνικά λιμάνια και θέλει η Ινδία να ανεβάζει τα προϊόντα της από τα ελληνικά λιμάνια στην Ευρώπη. Ναι. Ποια είναι αυτά τα λιμάνια? Είναι η Αλεξανδρούπολη, η Καβάλα, η Θεσσαλονίκη, μιλάμε για τη Βόρεια Ελλάδα, και όταν κατέβουμε προς τα κάτω είναι ο Βόλος, είναι ο Πειραιάς, είναι η Πάτρα και ούτω καθεξής. Άρα τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Πρέπει να βοηθήσουμε τη σύνδεση αυτών των λιμένων με οδικούς άξονες και κυρίως με σιδηροδρομικές υποδομές. Ναι. Η Ευρώπη έχει δύο νέες χαράξεις. Η μία χάραξη, το λέω με βάση τις χώρες για να το καταλάβουν οι πολίτες, κατεβαίνει ουσιαστικά από το Βελιγράδι, Βουδαπέστη, Βελιγράδι, Σκόπια, και μέσα από την Ιδωμένη φτάνει στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Θέλω να σας πω ευθέως ότι όταν πήγαμε με τον Πρωθυπουργό στη Σερβία, οι Σέρβοι θέλουν να αξιοποιήσουν το λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Και υπάρχει και η άλλη χάραξη, σιδηροδρομική χάραξη, η οποία φτάνει μέχρι την Ουκρανία. Περνάει από Βουλγαρία, Ρουμανία και ανεβαίνει μέχρι την Ουκρανία. Ξεκινάει από Αλεξανδρούπολη αυτό δηλαδή. Ξεκινάει από Αλεξανδρούπολη. Ναι. Άρα, εμείς επιδιώκουμε να μεγιστοποιήσουμε την χρηματοδότηση αυτών των δύο γραμμών, επωφελία της χώρας και την ανάπτυξη αυτής και του σιδηροδρομικού δικτύου. Σε αυτή την πρωτοβουλία των τριών θαλασσών ουσιαστικά συμμετέχουν όλες οι χώρες, ξεκινώντας από την Ελλάδα, Βουλγαρία, Ρουμανία, πάμε στις χώρες της Βαλτικής, πάμε στην Ουκρανία και στη Μολδαβία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε μια σιδηροδρομική χάραξη που θα είναι επωφελία της Βόρειου Ελλάδος. Ναι. Έχουμε κάνει αίτημα για χρηματοδότηση τέλος Ιανουαρίου του 2024, έτσι ώστε να ενισχύσουμε την γραμμή Αλεξανδρούπολη-Ορμένιο. Ναι. Μεταξύ άλλων πρωτοβουλίων που έχουμε αναλάβει. Αυτό είναι συνεπώς το συμπέρασμα. Πώς θα ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο τη διασύνδεση της χώρας μας πάνω σε αυτόν τον σιδηροδρομικό άξονα, και κοντά στα σιδηροδρομικά και τα οδικά υπάρχουν τα ενεργειακά και υπάρχουν και τα τηλεπικοινωνιακά. Αλλά προς το παρόν, αυτό λοιπόν είναι ο στόχος.